Κάποιος λέει κάτι ψαρωτή. Μέρα τέταρτη σήμερα για το challenge του Facebook με τις ασπρόμαυρες φωτογραφίες, και επειδή έχει πέσει πάρα πολύ δουλειά αυτές τις μέρες, δυστυχώς δεν μπορώ να βγω έξω για να βγάλω τις φωτογραφίες, οπότε θα τις κάνω στο σπίτι. Θα είναι πιο μικρό το βίντεο σήμερα, αλλά θα εξηγήσω και το σκεπτικό μου πάνω στο όλο concept και το τι θα χρησιμοποιήσω. Π.χ. οι φωτογραφίες είναι ασπρόμαυρες. Τι σημαίνει ασπρόμαυρο? Φως και σκοτάδι, άσπρο και μαύρο. Άρα θα παίξω με σιλουέτες. Τι θα χρειαστούμε γι' αυτό τώρα? Πρώτον, θέλω καμεραμάν να δείξει λίγο τη συλλογή σου από κουκλάκια, δράκους, στρατιώτες και όλα αυτά. Θα κάνουμε κάτι λίγο φαντασίας. Θα χρησιμοποιήσουμε αυτά. Θα χρησιμοποιήσω την κάμερα που έχω για φωτογραφίες στη Sony. 2 flash. Ουσιαστικά ένα, απλά το ένα το θέλω για να μπορέσω να ενεργοποιήσω το δεύτερο, γιατί δεν έχω trigger. Ίσως χρειαστώ το 50 το φακό, το vape, όχι για να καπνίζω, γιατί χρειαζόμαστε καπνό στις φωτογραφίες για να βγουν πιο ατμοσφαιρικές. Ναι, εντάξει, θέλω και αυτό, αλλά θα χρησιμοποιήσω και στις φωτογραφίες τον καπνό. Οπότε, και καφέ, γιατί θέλω να πιω καφέ. Λοιπόν, σκέφτομαι να στήσω κάποιο από τα κουκλάκια, ποιο θα διαλέξω και θα μου αρέσει πάνω στο τραπέζι. Θα τοποθετήσω το flash από την πίσω μεριά ώστε να βγει η σιλουέτα και να βγει πιο ατμοσφαιρικό. Τώρα για τις ρυθμίσεις της μηχανής θα το δούμε εκείνη τη στιγμή. Και σκέφτομαι να ξεκινήσω κατευθείαν με το 50 το φακό, που είναι για πορτρέτα ουσιαστικά. Αυτός προορίζεται για καπνό ύλη. Θα τον καπνίσουμε. Λαγκάνταλφ, ας πάρουμε και δεύτερο Γκάνταλφ, δεν πειράζει. Νομίζω αυτά για αρχή και βλέπουμε. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή έχω 1/80, f1,8 και ISO 100. Αυτή τη στιγμή άλλαξα φακό, γύρισα στον 35 γιατί χρειάζομαι περισσότερο χώρο να δουλέψω και είναι πιο ευρυγόνιος ο 35, οπότε βολεύει περισσότερο για κάτι τέτοιο που δεν θέλω να βγάλω στη φωτογραφία την αδερφή σου στην κούπα. Προσπαθώ να κρύψω το flash πίσω από το δράκο για να βγουν οι σιλουέτες. Θέλει εδώ. Λοιπόν παιδιά, να εξηγήσω κάτι αυτή τη στιγμή. Ο καπνός παίζει δύο ρόλους αυτή τη στιγμή. Πρώτον, μου δίνει κάτι το πιο ατμοσφαιρικό στη φωτογραφία και δεύτερον, μου καλύπτει το flash. Γι' αυτό όταν είστε σπίτι και βαριέστε, αρπάξτε την κάμερά σας,
αρπάξτε ό,τι φώτα έχετε διαθέσιμα. Ας μην είναι flash, δεν χρειάζεται και ας είναι και σταθερός φωτισμός. Ένα λαμπατέρ, κάτι, όπως π.χ. η λάμπα που έχω σε αυτή τη στιγμή στο ταβάνι για το βίντεο. Και αρχίστε και πηγαίνετε το φως γύρω γύρω να δείτε τι σας βγάζει το αποτέλεσμα που θέλετε. Λοιπόν, προχωράμε στο επόμενο. Να φτιάξουμε μία μάχη με τη δεσποσύνη. Αλλά δεν φωνάζω βοήθεια τη δεσποσύνη, δυστυχώς. Γιατί δεν πειράζει. Λοιπόν, όπως παρατηρήσατε και πριν, τραβούσα πολλές φωτογραφίες το ίδιο στήσιμο. Και ο λόγος ήταν λόγω του καπνού. Γιατί μπορεί να διαφοροποιεί το καπνός σε κάθε φωτογραφία. Οπότε ήθελα να δω πού θα κάτσει καλύτερα ο καπνός. Γιατί είναι κάτι το οποίο δεν μπορείς να το ελέγξεις. Οπότε τραβάω πολλές για να έχω πολλές επιλογές. Now go! Αυτές είναι οι φωτογραφίες που βγήκανε. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Το δω το γνέουκο. Αυτή τη στιγμή λέει κάντε subscribe. Ξεκάθαρα. Στάνταρ. Έτσι δεν είναι γνάρι. Subscribe δεν είναι, είπες να κάνουν. Subscribe θέλετε. Εντάξει, θα κάνουν subscribe. Χαλάρος, θα κάνουν subscribe. Κάντε subscribe, αλλιώς θα φύγω από εδώ. Ορίστε, τι καταλάβατε. Δεν κάνατε subscribe και έφυγε. Bye.